Δεν την πέτυχε λίγο πιο κάτω, στο κεφάλι του στόχευα. Είναι άλλη μια ένδειξη ότι πάρα πολλοί Γάλλοι είναι εντελώς αντίθετοι με την πολιτική που πρεσβεύει και θέλει να εφαρμόσει η Μαρίν Λε Πεν. Οι δημοσκοπήσεις λένε ότι δεν θα το καταφέρει. Κυριακή κοντή γιορτή, όπως είπαμε, Μαρίνα, σας ευχαριστώ πολύ. Τώρα έχουμε δύο πράγματα που σας ενδιαφέρουν. Πρώτα απ' όλα, το γρήγορο μας. Θα σας ενδιαφέρει και σας συμφέρει. Όλα μαζί. 2-1. Caremarket.gr. Το online σούπερ μάρκετ με τις καλύτερες τιμές, τις καλύτερες προσφορές, ανοιχτό 24 ώρες το 24ωρο για να αγοράσετε ό,τι θέλετε, όποια στιγμή θέλετε και να έρθετε στο σπίτι σας χωρίς να πληρώσετε μεταφορικά. Έχουμε και λέμε. Alpen Bares μόνο 2,02 ευρώ από 2,87, ακόμα μαρμελάδες 2,55 ευρώ από 3,35, καραμολέμπος ψωμιστός, μία συν μία συσκευασία δώρο, super breakfast με φάδες βρώμης, επίσης μία συν μία συσκευασία δώρο. Ρίο Μάρε, όλες οι κονσέρβες παρασινών, έκπτωση 30%, Παύλο Μπεν, ρύζια και σάλτσες, έκπτωση 32%, Χέλμαν σάλτσες, έκπτωση 33%, Σούπερ Σπούν επιδόρ με ιαρκιό, έκπτωση 20%. Σκύπ πανίσχυρο υγρό μικρό, μία συν μία συσκευασία δώρο, το και 48 η αξία του δώρου, Κλεμέξ χλωρίνη 2,30 ευρώ από 3,50 ευρώ, Άζαξ καθαριστικά 2